Και τώρα θα κάνουμε ένα break. Έτσι συνηθίζεται να λέμε στα γυρίσματα, για να φάμε λιγάκι. Θα κάνετε λίγο υπομονή. Θα ήθελα ένα πιρουνάκι, παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Και μαχαίρι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λίγο αλατάκι. Ευχαριστώ. Πιπεράκι. Χρειαζόταν. Νομίζω ότι είμαστε κομπλέ. Α, μία μπύρα. Α, αυτό είναι. Ποτηράκι δεν χρειάζεται, έτσι. Γούρι, γούρι, γούρι. Λοιπόν, πάμε πάρα πολύ καλά. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε και θα φάω την πρώτη μπουκιά, δηλαδή ακριβώς αυτή, αφού την ρίξω λίγο αλάτι. Πέρ' τα πίσω, ρε. Πέρ' τη πίσω. Πέρ' τη πίσω. Καλώς ήρθατε, γλυκούλια. Καλώς σας βρήκαμε. Πείτε στη Θεαπερή τι θα κάνουμε. Θα στρώσουμε ένα τραπέζι, ναι, κάνοντας τραμπολίνο. Πάμε. Θα πρέπει να στρώσουμε ένα τραπέζι της Εκπαιδευτικής Επιτροπής. Να κάνουμε άλμα στην Εκπαιδευτική Επιτροπή. Θέλω να πω ότι όταν κάναμε το Ελλάδα Εξταλέντο το νούμερο 2, περιμέναμε αυτό ακριβώς να δούμε. Όχι δηλαδή μόνο κάποιους ανθρώπους που έχουν κάποιες ικανότητες, αλλά που βάζουν μπροστά και τη φαντασία τους. Εσείς βάλατε μπροστά τη φαντασία σας, που είναι πιο σημαντικό από τα μικρά λάθη που γίνανε. Εμένα θα μου άρεσε ίσως να πάει λίγο πιο γρήγορα αυτό. Δηλαδή ήταν μετά πια από ένα διάστημα λίγο αναμενόμενο. Μου άρεσε πολύ η ιδέα βέβαια το ότι στρώνεται ένα τραπέζι. Γι' αυτό λέω και εγώ ναι, θα σας ξαναδούμε στην επόμενη φάση και το λόγο έχει ο Ηλίας. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ψηφίζω να μείνουν και, να κάνουμε ένα ρομαντικό dinner σε μια ταβερνούλα και να μας το σερβίρουν έτσι. Γουστάρι. Αν αρχίσει να χρησιμοποιήσει όλους τους διαγωνιζόμενους, νομίζω ότι δεν θα πάμε καλά. Θέλω την κάθαρτο. Ωραία, 3-3 λοιπόν, τα ναι. Η επόμενη οπότε φάση είναι δική σας. Ευχαριστούμε. Είχαμε για να τα πάμε, αλλά εντάξει, λίγο άγχος, εντάξει. Περιμένω να μου στρέψει το τραπέζι. Αλλά δεν θα σας πάρω και το πουλάκι εκείνη τη φορά. Γεια σας. Άντε, συγχαρητήρια, παιδιά, συγχαρητήρια.